Πάνε πολλά χρόνια από σήμερα, σχεδόν 2,5 αιώνες, όταν στα άγραφα βουνά της Ρούμελης ένα παιδάκι γεννήθηκε. Ήταν άνοιξη του 1772. Ένα Τζοβανόπουλο που αν και ζούσε ανάμεσα στα αρνιά του πατέρα του, είχε καρδιά λεονταριού. Ήταν ο Αντώνης Κατσαντώνης. Σε σκλαβωμένη πατρίδα μεγάλωνε και από νωρίς κατάλαβε τι σημαίνει χαμένη ελευθερία. Η μοίρα του έπαιξε παράξενο παιχνίδι και παιδί ακόμα φυλακίστηκε στα μπουντρούμια του Αλή. Μα σαν ελευθερώθηκε, συνέχισε τις μάχες που δεν σταμάτησαν ποτέ. Από νίκη σε νίκη πήγαινε και αν λύγησε μια στιγμή, δεν ήταν βόλη που τον χτύπησε, μα η καταραμένη αρρώστια, η ευλογιά. Μαράζωνε το κορμί του και γέμισε θέρμες και οι σύντροφοί του σε απρόσιτη σπηλιά τον έκρυψαν και τον φρόντισαν σαν γιο τους, σαν αδερφό τους. Ο Αλή είχε κινήσει γη και ουρανό να βρει πού κρύβεται ο Κατσαντώνης και ποιος θα του τον μαρτυρήσει. Από προδοσία πήγε ο Αντώνης. Και όχι μία, όχι δύο, λένε ότι 7 είναι οι εκδοχές της προδοσίας του. Μιλάνε για ένα καρπούζι από τον Αστακό, κάτω από την Ακαρνανία, ή 2 πεπόνια, ή ένα ζήτου λακανόγερο, μια τσιγκάνα που λέγε τη μοίρα, ένα βοσκό που τάχατε στούφνε λίγο γάλα να πιει, έναν επαγγελματία προδότη ή ένα τυχαίο. Ο προδότης δεν προδίδει για το τίποτα, ή για τα όβολα προδίδει, ή για τη ζωή του. Έτσι έγινε και εδώ. Οι Τούρκοι κύκλωσαν τη σπηλιά και μετά από άνηση μάχη τους πιάσανε ζωντανούς, τον Αντώνη και τον αδερφό του του Χασότη. Τους έδεσαν και τους διαπόπεψαν σε πόλεις και χωριά. Τελικός προορισμός τα Γιάννενα. Γιάννενα είμαι, πάνω στο Ιτσκαλέ. Μπροστά μου εδώ το τζαμί, το Φετιγέ, και πίσω μου η λίμνη. Πλησιάζουμε στο τέλος της ιστορίας μας. Ξέρετε, όταν μία ιστορία τελειώνει, άλλοι θα είναι ευτυχισμένοι και άλλοι θα είναι μες στο κλάμα και την πίκρα. Εδώ ο ευτυχής είναι ο Αλή Πασάς. Ο Κατσαντώνης είναι ήδη στα μπουντρούμια του. Κι αυτός ετοιμάζει γιορτή μεγάλη. Έχει ανοίξει το σαράι, έχει στείλει προσκλήσεις, πασάδες, αγάδες και μπέιδες, χοντζάδες και δερβίσιδες να έρθουνε όλοι. Και
εκεί μέσα στο πλήθος arrivare ο άγο μου χουντάρι, ο μεγάλος νικητής. Τον πλησιάζει, γονατίζει και του βάζει παράσημο στο στήθος. Τα φλουριά πέφτουνε σωρό. Είναι ο νικητής, είναι αυτός που συνέλαβε τον Κατσαντώνη. Κάτω στα μπουντρούμια όμως, ο Κατσαντώνης μαζί με τον Χασιώτη προσπαθούσαν, κοιτώντας ο ένας τον άλλον, να πάρουν τα κουράγια τους. Με συγχωρείτε που διακόπτω τον ηρμό σας, αλλά αυτός είναι ο τάφος του Αλή. Το ακέφαλο κορμί του εδώ είναι θαμμένο. Τουλάχιστον έτσι λέει ο θρύλος. Τότε όμως ακόμα το κεφάλι του ήταν στη θέση του. Τελείωσαν τα πάρτι. Έδιωξε τους αγάδες. Έμεινε μόνος του. Και αυτό που ήθελε ήταν να μιλήσει στον Κατσαντώνη. Έδωσε εντολή, φέρτε ρε τους Κατσαντοναίους. Και τους φέρανε, σακατεμένους. Τους έριξαν κάτω μπροστά του, σαν να προσκυνάνε. Μα του Αντώνη το πρόσωπο ποτέ δεν είδε το χώμα. Ολοκατάματα έβλεπε τον Αλή. Εσύ είσαι ο Ρεζουλάπη ο Κατσαντώνης. Εσύ είσαι που μου έφαγες το Βελιγκέκα, που σκότωσες τους μισούς τζοχανταρέους και σπαΐδες. Εγώ πασά μου μαζί σου τίποτα δεν έχω. Εγώ για την πατρίδα μου πολεμάω. Μα τα έχεις εσύ με την πατρίδα μου, τα έχω κι εγώ μαζί σου. Μικρός σε βρίσκω ρε. Πού βρήκε και φόλιασε τόση παλικαροσύνη σε ένα τέτοιο φθενό κορμί. Δεν έχει αξία το κορμί. Δεν έχει αξία το κορμί, πασά μου. Μόνο τι κρύβεις μέσα σου. Ποιος είναι ο σκοπός σου και τι θες να κάνεις σε τούτη τη ζωή. Άρε Καζαντώνη, έχασες τη ζωή σου ολόκληρη για το τίποτα. Εδώ μωρέ είναι η αξία, εδώ είναι τα αξιώματα. Άσε πασά μου, διαπραγματεύεσαι πράγματα που δεν είναι δικά σου. Εγώ πάνω στο βουνό για μια Ελλάδα παλεύω. Για μια Ελλάδα που φτάνει από ψηλά τη Μακεδονία μέχρι κάτω το Μοριά. Σκύλια σου Αλής. Δεν ήθελε να ακούσει άλλο. Πάρτα τον από εδώ ρε. Πάρτα τον. Τους ξανά στείλε στα μπουντρούμια. Φωνάζει τους αγάδες, φωνάζει τους ερασκέριδες και τους τζογανταρέους και τους βάζει κάτω. Κοπιάστε κοπρόσκυλα, να δείτε τις προκοπές σας. Τον είδατε ωραία τον Κατσαντώνη? Τέτοιο παλικάρι, τέτοια γενναιότητα, λίγο να του μοιάζατε, λίγο να του μοιάζατε. Τώρα δεν θα ήμουν εγώ εδώ. Θα ήμουν στην Κωνσταντινούπολη, στα μαξιλάρια του Σουλτάν. Και εσείς γύρω μου αυλικοί μου. Δείτε μωρέ πως είναι τα παλικάρια τα γενναία. Δείτε μήπως και του μοιάσετε. Τόσο δα ωραία, τόσο δα που να πάρει. Και έμεινε ολομόναχος. Έμεινε ολομόναχος για να σκεφτεί. Είχε ξημερώσει Μεγάλη Παρασκευή, 6 Απριλίου 1809.
Τα Γιάννενα ήταν μες στο πένθος και τη σιωπή, απ' τα πάθη του Χριστού και απ' τα πάθη των Κατσαντοναίων. Εκείνο το βράδυ κοιμήθηκαν βαριά τα δύο αδέρφια. Ξύπνησαν μες στη φυλακή. Τα μάτια του Αντώνη ήταν βουρκωμένα. Φόβος τον είχε πιάσει. Ποιον, τον Αντώνη? Το κατάλαβε ο Χασιώτης. Μίλα, αδερφέ μου, ξελάφρωσε. Και έβγαλε φωνή μεγάλη ο Αντώνης. Αχ τα φουσάτα, αχ τα σκέρια, αχ οι νταϊφάδες. Εγώ για την Ελλάδα πολέμησα, για την Ελλάδα θέλω να πολεμήσω. Κι αν ξεφύγω από τα χέρια του θα το συνεχίσω. Μα αν δεν ξεφύγω, θέλω όλοι εσείς που θα μείνετε πίσω να συνεχίσετε τον αγώνα. Ο Χασιώτης αγκάλιασε τον Αντώνη, του έδωσε κουράγιο, τον ησύχασε. Απ' την άλλη ο Αλή δεν υπολόγιζε μηδέ Μεγάλη Παρασκευή, μηδέ τίποτα. Μα ξενύχτης είχε μείνει. Πού να τον πιάσει ύπνος. Μόλις έσκασε μύτη ο ήλιος, έστειλε και φωνάξανε πάλι τους Κατσαντοναίους. Είχε αλλάξει ρότα. Ήθελε να τους λαδώσει, ήθελε να τους εξαγοράσει. Άρχισε να λέει ιστορίες. Καλώς τανε. Σύνθελα μωρέ εδώ δίπλα μου. Είσαι άρρωστος τώρα, το βλέπω. Μα ξέρεις, εδώ στο Σαράι έχουμε γιατρούς μεγάλους. Θα θεργέψει το κορμί σου, θα σταθεί στα πόδια σου, θα ξαναπιάσεις το γιαταγάνι στα χέρια σου. Και μετά, εσύ και εγώ θα κάνουμε θαύματα. Εδώ θα σε βάλω να κάθεσαι. Θα σε κάνω πασά στην Άρτα και στα Γιάννενα, στο Βάλτο και στα Άγραφα. Όλο το αρματολίκι θα είναι δικό σου. Να μου μείνει εμένα ελεύθερος χρόνος, να ετοιμαστώ, να πάρω τους Τζοχανταρέους να φύγω για την Κωνσταντινούπολη, να γίνω σουλτάνος στη θέση του σουλτάνου. Δεν θα νοιάζεσαι για τίποτα. Όλα επάνω μου θα τα σηκώσω, μόνο προσκύνα. Μπες στο δοβλέτη μου, γίνε ένα με μένα. Δεν θέλω να σε χαλάσω ρε Κατσαντώνη. Δεν θέλω. Δεν θέλω να σε χαλάσω με τίποτα. Τ' άκουγε ο Κατσαντώνης με περίσσια προσοχή. Παπασά μου, καιρός να φεύγεις από την Ήπειρο. Γύρνα στον τόπο σου. Πήγε να γίνεις πασά στο Τεπελένι. Εδώ είναι Ρωμιοσύνη. Τη Ρωμιοσύνη βάλαμε μπρος και τη χαλάμε. Δεν θα υπάρχει σε λίγο. Πασά μου, τη Ρωμιοσύνη μη την κλαις. Η Ρωμιοσύνη είναι πνεύμα. Είναι τουφεκιά. Είναι νίκη. Και δεν πεθαίνει ποτέ. Ούτε μπορείς να τη χαλάσεις εσύ. Ο Πασάς σώπασε. Νευρίαζε και θαύμασε. Σηκώνεται όρθιος ο Κατσαντώνης και του λέει: άκου Πασά μου να τελειώνουμε. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Χάλασέ με, γιατί αν δεν με χαλάσεις εσύ, θα σε χαλάσω εγώ. Τελειώνεται. Πάγος έπεσε μέσα στην αίθουσα. Τους πήραν και τους κατεβάσαν στα υπόγεια. Ο Πασάς ζήτησε να μείνει μόνος του. Μόνος του και σκεπτικός. Είχε σκυλιάσει. Άλλα λόγια τελείωναν μες στο Σεράι. Η αντίστροφη μέτρηση μόλις άρχιζε. Άκου Πασά μου να τελειώνουμε. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Χάλασέ με, γιατί αν δεν με χαλάσεις εσύ, θα σε χαλάσω εγώ. Είχε σκυλιάσει ο Αλή. Τέτοια λόγια δεν τα είχε ξανακούσει. Και όταν με έναν άνθρωπο δεν μπορούσε να κάνει ζάφτη, το μόνο που ήθελε
ήταν να το σκοτώσει. Κάθισε μόνος του και σκέφτηκε ποιος θα ήταν ο πιο επώδυνος τρόπος να καθαρίσει τον Κατσαντώνη. Να τον δώσει στους Τουρκαλβανούς, να τον κόψουνε κομματάκι-κομματάκι ή να τον ρίξει στο πιο βαθύ μπουντρούμι να πεθάνει από πείνα, δίψα και βρώμα. Τότε του ήρθε η ιδέα να το δώσει στους γύφτους, στους σιδεράδες. Και τους φώναξε, ελάτε εδώ ρε μούργοι, πάρτε τα γρόσα και πάρτε τον Κατσαντώνη, πάρτε και τον αδερφό του και τσακίστε τους, σπάστε τους τα κόκαλα ένα-ένα. Οι γύφτοι, άμυροι άνθρωποι, χωρίς παρελθόν και χωρίς μέλλον. Το μόνο που τους ενδιέφερε ήταν λίγα γρόσια να βροντά στην τσέπη τους. Πήραν τα δύο αδέρφια, τα έβγαλαν από το έτσι καλέ και τα έφεραν κάτω από τούτο τον πλάτανο. Τα ξάπλωσαν, βγάλαν τα σφυριά και τα μόνια και κοπάναγαν τα κόκαλα. 6 ολόκληρες ώρες. Κομματάκι, τα κορμιά τους ματώσανε. Μούγκα τα παλικάρια, κραυγή δεν βγάλανε, δάκρυ δεν χύσανε. Μέχρι που οι γύφτοι βαρέθηκαν. Βαρέθηκαν τα βασανιστήρια. Τους σήκωσαν, τους βάλαν σε 2 ψάθες και τους ξαναγύρισαν στα μπουντρούμια. Δεν ήταν ύπνος αυτός που κάναν τα αδέρφια, μόνο ήταν ένα όνειρο. Ήταν ένας εφιάλτης. Μες στη νύχτα πήγε να πάρει μια βαθιά ανάσα ο Κατσαντώνης. Μια ανάσα που του φύγει η ψυχή από μέσα και έμεινε νεκρός. Την άλλη μέρα το πρωί οι γύφτοι κατέβηκαν στα μπουντρούμια. Ψάξαν να βρουν τον Κατσαντώνη και τον βρήκαν. Το κορμάκι του είχε ξεψυχήσει. Μα δεν στεναχωρήθηκαν καθόλου. Απ' την προηγούμενη το είχαν κανονίσει να το πουλήσουν σε έναν Εβραίο. Μη χάσουνε τα γρόσια. Οι Εβραίοι το είχαν καταλάβει. Ήταν δημοφιλής ο Κατσαντώνης. Θα βγάζανε λεφτά από το πτώμα του. Και τον πήραν. Τον τύλιξαν σε μια ψάθα και τον φέραν εδώ, στο πλάτανο, δίπλα στο τζαμί, στο Καλούτσεσμε. Και τον έβγαλαν σε δημόσιο προσκύνημα. Περάστε χριστιανοί, 2 γρόσα για τον Κατσαντώνη. Και απέρναγε κανένας Τούρκος, τους λέγανε 2 γρόσα για να τον φτύσετε. Τέτοια ξεφτύλα. Αναστατώθηκαν τα Γιάννενα. Τούτο το πλερωτικό προσκύνημα έγινε αιτία να αρχίσει να βράζει το καζάνι του θυμού των χριστιανών. Η αγανάκτηση και απ' την άλλη οι Τούρκοι να χαίρονται την εκδίκησή τους. Όπου να είναι, οι 2 ομάδες θα συγκρούονταν. Το είπαν στον Αλή και τους φώναξε, πάρτε ωραίο το κουφάρι, τσουβαλιάστε το και πετάχτε το στη λίμνη. Μα πρόφτασαν 2 άρχοντες Έλληνες, 2 λεφτάδες, 2 προύχοντες. Ο Σταύρος Τσιαπαλάμος και ο Κώστας Μαρίνος. Πήγαν στον Αλή θαρετά και του το είπαν, πάρτα Αλή τα γρόσα και δώσε μας το Κατσαντώνη, να το θάψουμε, να είναι στην ειρήνη, στην υπόλοιπη ζωή του. Τα πήρε ο Αλή, άλλο που δεν ήθελε. Πληρώσαν και τους Εβραίους. Το πήραν το κορμάκι. Το πλήραν με κρασί. Του αλλάξανε τα ρούχα. Του φορέσανε καθάρια. Το βάλανε σε ξύλινο κυβούρι. Κι ήρθανε σεμνά και διακριτικά μέχρι εδώ
την εκκλησία του Αϊθανάση. Βγήκαν στο προάβλιο και τον θάψανε. Εδώ, στη Μητρόπολη των Ιωαννίνων, σήμερα άλλαξαν τα πράγματα. Πέρασε ο δρόμος πάνω από το Ιερό σχεδόν, απέναντι πολυκατοικίες και να θέλεις, δεν μπορείς να ψάξεις τον τάφο. Την εποχή εκείνη είχαν κατέβει όλα του τα παλικάρια και είχαν σκορπιστεί μέσα στα Γιάννενα. Παρακολουθούσαν βουβά, άγνωστοι μεταξύ αγνώστων, τα βάσανα και το θάνατο του αρχηγού. Και ένα βράδυ, μια-δυο μέρες μετά την κηδεία, μπήκαν εδώ στο προάβλιο του Αϊθανάση, ξεθάψανε το κορμάκι του Κατσαντώνη, το πήραν αγκαλιά και το περάσαν από τη λίμνη. Και από εκεί κατεβήκαν τα τζουμέρκα και φτάσαν στα Άγραφα. Μυστική ραχούλα το θάψανε. Δεν βάλανε σταυρό, μη δε κοτρώνει από πάνω, γιατί ο Κατσαντώνης για τάφο του έχει όλη την Ελλάδα. Δεν άφησε κληρονομιά, μη δε μάλαμα, μη δε χρυσάφι, μη δε διαμαντικά, μη δε κοπάδια και χωράφια. Μόνο άφησε μικρές φλογίτσες, τόσες δα, φλογίτσες ελευθερίας, που φυτευτήκανε μέσα στις ψυχές των παλικαριών και με τα χρόνια ενωθήκανε και έγινε η μεγάλη πυρκαγιά της ελευθερίας. Βούηξαν τα βιλαέτια και οι νταϊφάδες από το θάνατό του και αντί να φέρουν απελπισία θέρμαναν τις ψυχές των καπεταναίων και των κλεφτών, μέχρι που λίγα χρόνια μετά έγινε η Επανάσταση του 21. Κι αν σήμερα εμείς κυκλοφορούμε ελεύθεροι στις μεγάλες πόλεις κι αν τραγουδάμε ό,τι τραγούδι μας έρθει στο κεφάλι κι αν απαγγέλουμε ποίηματα κι αν αγαπάμε κι αν μισούμε κι αν δεν φοβόμαστε τη ζωή που πέρασε από πάνω μας, αλλά και τη ζωή που έρχεται, τη χρωστάμε σε μια χούφτα από ανθρώπους που τότε, στα μαύρα σκοτεινά χρόνια, στα χρόνια του θανατικού, σηκώσαν ψηλά το κεφάλι και είδαν ένα κομμάτι γαλάζιου ουρανού και ονειρεύτηκαν μια Ελλάδα ελεύθερη και μας τη χάρισαν. Μα να θυμάστε, πατριώτες μου, η ελευθερία θέλει γερά χαμνά, θάρρος και τόλμη. Όχ, ναι, χέτε, για ψηλά βουνά και εσείς κοντές ραχούλες, γεια σου Κατσαντώνη. Και εσείς κοντές